Στην καρδιά μιας γεμάτης ζωντάνια πόλης, ένας φάρος καινοτομίας λάμπει. Το Gdab Dondis, ένα δημιουργικό κέντρο απασχόλησης για παιδιά, δεν είναι ένα συνηθισμένο εκπαιδευτικό ίδρυμα. Εδώ η ηχό της παπαγαλίας ξεθοριάζει. Μια συμφωνία από περίεργα μυαλά παίρνει τη θέση της. Το Gdab Dondis ξεκίνησε μια αποστολή να φέρει την επανάσταση στην εκπαίδευση. Το όπλο που επέλεξαν, η αρχαία σοφία της σοκρατικής μεθόδου. Φανταστείτε μια τάξη όπου τα παιδιά δεν είναι παθητικοί δέκτες πληροφοριών. Φανταστείτε ένα μαθησιακό περιβάλλον όπου είναι ενεργοί συμμετέχοντες στο ταξίδι της γνώσης. Αυτή είναι η ουσία του Gdab Dondis. Είναι ένας χώρος όπου η περιέργεια ανθίζει και τα νεαρά μυαλά ενδυναμώνονται για να φτάσουν στο μέγιστο των δυνατοτήτων τους. Αιώνες πριν, στην πολυάσχολη αγορά της Αθήνας, μια μοναχική φιγούρα τόλμησε να αμφισβητήσει την καθιερωμένη τάξη. Ο Σοκράτης, με την insatiable η περιέργειά του και τις διερευνητικές του ερωτήσεις, άλλαξε για πάντα το τοπίο της ανθρώπινης σκέψης. Πίστευε ότι η αληθινή γνώση κρυβόταν μέσα σε κάθε άτομο, περιμένοντας να ανακαλυφθεί μέσω της δύναμης της ερώτησης. Η σοκρατική μέθοδος, η διαχρονική του κληρονομιά, δεν είναι απλώς μια τεχνική διδασκαλίας. Είναι μια βαθιά προσέγγιση για την ίδια τη ζωή. Είναι ένα ταξίδι αυτογνωσίας, καθοδηγούμενο από προσεκτικά διατυπωμένες ερωτήσεις που φωτίζουν το μονοπάτι προς την κατανόηση. Στο Gdab Dondis, αυτή η αρχαία σοφία βρίσκει νέα πνοή. Οι τάξεις του Gdab Dondis σφίζουν από το πνεύμα της διερεύνησης. Εδώ τα θρανία δεν είναι τοποθετημένα σε αυστηρές σειρές. Αντίθετα, σχηματίζουν κύκλους συνεργασίας, ενθαρρύνοντας την αίσθηση της κοινής εξερεύνησης. Οι εκπαιδευτικοί, μεταμορφωμένοι σε εμψυχωτές της γνώσης, καθοδηγούν τους μαθητές μέσω προσεκτικά οργανωμένων ερωτήσεων. Φανταστείτε ένα μάθημα για τον κύκλο του νερού. Αντί να παρουσιάσει απλώς γεγονότα, ο εκπαιδευτικός ρωτά: από πού προέρχεται η βροχή? Τα παιδιά, ενθαρρυμμένα να σκεφτούν κριτικά, προσφέρουν τις υποθέσεις τους. Η τάξη μετατρέπεται σε ένα εργαστήριο ιδεών, καθώς εξερευνούν τις έννοιες της εξάτμισης, της συμπίκνωσης και της βροχόπτωσης μέσω των δικών τους συμπερασμάτων. Η σοκρατική μέθοδος, όπως αυτή αγκαλιάζεται από το Gdab Dondis, αποδίδει μια πλούσια συγκομιδή γνωστικών πλεονεκτημάτων. Τα παιδιά αναπτύσσουν κριτική σκέψη, μαθαίνουν να αναλύουν πληροφορίες, να εντοπίζουν προκαταλήψεις και να δομούν τεκμηριωμένα επιχειρήματα. Οι ικανότητες επίλυσης προβλημάτων ανθίζουν, καθώς μαθαίνουν να προσεγγίζουν τις προκλήσεις από πολλαπλές οπτικές γωνίες. Αλλά ο αντίκτυπος επεκτείνεται πολύ πέρα από το πεδίο της ακαδημαϊκής εκπαίδευσης. Η σοκρατική μέθοδος καλλιεργεί την αγάπη για τη διαβίου μάθηση. Δίνει στα παιδιά τη δύναμη να γίνουν ενεργοί αναζητητές γνώσης, χωρίς φόβο να αμφισβητούν, να εξερευνούν και να προκαλούν τη συμβατική σκέψη. Αυτές είναι οι δεξιότητες που θα τους φανούν χρήσιμες, όχι μόνο στην τάξη, αλλά σε όλες τις πτυχές της ζωής τους. Το Gdab Dondis κατανοεί ότι κάθε παιδί είναι ένα μοναδικό σύμπαν δυνατοτήτων. Η σοκρατική μέθοδος, με έμφαση στην εξατομικευμένη μάθηση, γίνεται ένα ισχυρό εργαλείο για το ξεκλείδωμα αυτού του δυναμικού. Οι εκπαιδευτικοί παρατηρούν προσεκτικά τα δυνατά σημεία, τα ενδιαφέροντα και τους μαθησιακούς ρυθμούς κάθε μαθητή. Προσαρμόζουν τις ερωτήσεις τους για να καλύψουν τις ατομικές ανάγκες. Η τεχνολογία, απρόσκοπτα ενσωματωμένη στο μαθησιακό περιβάλλον, ενισχύει περαιτέρω αυτήν την εξατομικευμένη προσέγγιση. Οι διαδραστικοί πίνακες ζωντανεύουν με πολύχρωμα γραφικά. Οι εκπαιδευτικές εφαρμογές και το λογισμικό παρέχουν εξατομικευμένες μαθησιακές εμπειρίες. Αλλά η τεχνολογία δεν είναι απλώς ένα εργαλείο. Είναι ένας συνεργάτης στο ταξίδι της ανακάλυψης. Στο πολύχρωμο χαλί της εκπαίδευσης, το Gdab Dondis ξεχωρίζει σαν ένα ζωντανό νήμα, υφαίνοντας μαζί τη σοφία του παρελθόντος με την υπόσχεση του μέλλοντος. Μέσω της δύναμης της σοκρατικής μεθόδου, τα παιδιά ενδυναμώνονται να γίνουν κριτικοί στοχαστές, λύτες προβλημάτων και διαβίου μαθητές. Είναι οι αρχιτέκτονες της δικής τους εκπαίδευσης, διαμορφώνοντας το μέλλον τους, μια ερώτηση τη φορά.